ήδη. Ονομάζομαι Νικόλας Λοΐζου. Ναι. Αγωνίζομαι το CrossFit Engomi Factory. Ναι. Το εγώ δεν ξέρω. 3. Το 3. Για ποιον αγώνα? Κατηγορία Rex, Aphrodite Games. Ο περατέρ είναι ο Χαράλαμπος. Άλλος Μάξιμος, άρα 15. Ναι. Πού να πάει? Ο Νικόλα. Να προσπαθήσω. Δεν μου κάνεις τώρα, εμάς. Δώσε τραγούδι. Στο 6, πότε να μπεις? Είσαι άλλο 2 λεπτά ως το 7, στο 6 έμπα. Εσύ μου είπες έλα. Στο 6 έμπα. Εντάξει, στο 6. Όχι, μείνε να μέσα, εντάξει. Α, έλα. Όχι, όχι. Έλα, Νικολή, μισό λεπτό. Θα μένω χωσέ. Σε 15. Έλα, ψυχή. Περίμενε. 5, 3, 2, 1. Πάμε. 2, έλα. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Είναι κοπηλάτικη, αν εισβήσεις. Κοπηλάτικη, αν εισβήσεις, είσαι λιονένι. Έλα, Νικολή. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο. Έλα. 25. Έλα, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, κατέβα, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, έλα. Έλα, ξεκίνα τράβα, Τράβα. Έλα, καλό είναι και τράβημα, έλα. Εντάξει, μην πεθάνεις. Και πιο λίγο να κάνεις πάλι πάει. Δεν πεθάνεις, έλα. Πες το 1400, έλα. Έλα. Καλά, έλα. Έλα, δικαιώνεις. Έλα, 2.40. Έλα, σπάστα δάμε. Σπάστα σε 3. Μία, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έλα, καλό είναι, έλα.
3, 2, 1. Έλα. Έλα, λεφτά. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Έλα, 13. Έλα. Πάμε. 6 και 6. 15, έλα. 16, 17, 18, ακόμα μια. Έλα. Έλα, πάμε. Κάμε 7. Εύκα πάνω και κάμε 7, έλα. 1, 2, κλωτσά καλά. 3, έλα. Έλα. Πάμε, έλα. 1. Έλα. Ακόμα 3. 1. Έλα. Ακόμα μια. Έλα. Έλα, απόσπαστα, έλα. 1, 2, 3, 4. Πάμε. 5, 6, 7, 8. Έλα. 9, 10, έλα. 11, 12, 13. Έλα, ακόμα 2, 4, 15. Μπράβο.